Ποια πηγή πρωτεΐνης θα προτείνατε σε έναν ασθενή με πρωτεϊνικό καταβολισμό? Για την υποστήριξη της μυϊκής μάζας, μια καλή επιλογή είναι τροφές πλούσιες σε πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας, όπως είναι το κόκκινο κρέας, το ψάρι, τα πουλερικά, τα αυγά και τα γαλακτοκομικά. Σε περίπτωση που ο ασθενής δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του μόνο μέσω της διατροφής, θα προτείναμε ένα συμπλήρωμα διατροφής υψηλής βιολογικής αξίας και υδρόλυσης για απορρόφηση. Επίσης, είναι σημαντικό να περιέχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα για ενίσχυση της πρωτεϊνοσύνθεσης, δηλαδή τη δημιουργία νέων πρωτεϊνών απαραίτητες για το σώμα μας. Τι συμπλήρωμα διατροφής θα επιλέγατε για έναν ασθενή με πρωτεϊνικό καταβολισμό? Για να επιλέξουμε το κατάλληλο συμπλήρωμα διατροφής για κάποιον ασθενή, πρέπει να ληφθούν υπόψη διάφοροι παράγοντες, όπως η ηλικιακή ομάδα, η αιτία απώλεια της μυϊκής μάζας και η διατροφή η οποία ακολουθεί. Στις περισσότερες όμως περιπτώσεις θα επιλέγαμε ένα συμπλήρωμα διατροφής πλήρες σε πρωτεΐνη, το οποίο να καλύπτει τις ανάγκες του οργανισμού με σκοπό τη διατήρηση και την αύξηση της υπάρχουσας μυϊκής μάζας, καθώς και την πρόληψη της περαιτέρω απώλειας.